Κυρίες και κύριοι, χαίρετε σας. Καλησπέρισουμε στην αναλυτική σας ενημέρωση από το Top Channel. Δεν παρέλαβε τη διερευνητική εντολή ο Αλέξης Τσίπρας σήμερα το πρωί. Ο ίδιος δήλωσε, είναι οδυνηρή η ήττα, αλλά προκύπτουν και οδυνηροί συσχετισμοί για το λαό. Κύριε Πρόεδρε, όπως γνωρίζετε, δεν προκύπτουν οι συσχετισμοί. Όπως σας κάλεσα, γιατί είναι η σειρά σας. Για να υπάρξει κυβέρνηση. Ως εκ τούτου, βεβαίως, και εγώ ανταποκρίθηκα στη θεσμική μου υποχρέωση να έρθω και να σας πω ότι δεν θα παραλάβω τη διερευνητική εντολή, διότι δεν προκύπτει δυνατότητα σχηματισμού κυβέρνησης. Ως εκ τούτου, έχετε εσείς την δικαιοδοσία για το τι θα ακολουθήσει. Ναι, όπως έχω πει, το Σύνταγμα προβλέπει τη συνέχεια με σαφή τρόπο. Ελπίζω ότι οι επόμενες εκλογές θα μας δώσουν κυβέρνηση, αλλά τώρα θα τηρήσουμε όλα αυτά που λέτε σήμερα. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ και θα τα πούμε ούτως ή άλλως εμείς. Το αποτέλεσμα το εκλογικό είναι για μας ένα οδυνηρό σοκ, απρόσμενο οδυνηρό. Φοβάμαι και για την κοινωνία είναι οδυνηρό το αποτέλεσμα, ακόμα και για όσους ψήφισαν την Νέα Δημοκρατία, δεδομένου ότι διαμορφώνονται σχετισμοί που αν επαναληφθούν στις επόμενες εκλογές της ενισχυμένης αναλογικής, θα δημιουργήσουν συνθήκες ασφιχτικές για τη δημοκρατία. Μια παντοδυναμία και μάλιστα μιας κυβέρνησης που η συμπεριφορά της στην πρώτη τετραετία έδειξε ότι δεν σέβεται ούτε το κράτος δικαίου, ούτε τη δημοκρατία, ούτε τον πλουραλισμό. Φανταστείτε λοιπόν έναν παντοδύναμο, ανεξέλεγκτο ηγεμόνα πρωθυπουργό, αν αποτυπωθούν αυτοί οι σχετισμοί. Όπως γνωρίζετε, οι νίκες έχουν πολλούς πατεράδες, αλλά οι ήττες έχουν πάντα έναν. Προσωπικά αναλαμβάνω ακέραια την ευθύνη για αυτό το αποτέλεσμα, αλλά στο δικό μου ηθικό λεξιλόγιο, αναλαμβάνω την ευθύνη, σημαίνει στέκομαι και δίνω τη μάχη. Και αυτό θα κάνω. Βεβαίως, αντιλαμβάνομαι την ευθύνη να ζητήσω και μία συγγνώμη από τους ανθρώπους που πληγώσαμε, τους εκατοντάδες χιλιάδες φίλους, μαχητές, αγωνιστές και ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, και να δώσουμε και μία υπόσχεση ότι θα δώσουμε μαζί τη νέα αυτή μάχη, όρθι. Ναι, καλησπέρισουμε τον συνάδελφο Ζήση Ψιάβα. Καλησπέρα, Ζήση. Καλησπέρα. Αναμενόμενη αυτή η εξέλιξη. 11 χρόνια πριν, όταν ο κύριος Τσίπρας είχε ξαναπάρει τη διερευνητική εντολή για πρώτη φορά, το 2012 εννοώ, όταν ξεκίνησε η άνοδος του ΣΥΡΙΖΑ και η τοποθέτησή του στο πολιτικό σκηνικό ως κόμμα εξουσίας σε άλλες εποχές, τις εποχές που επέλεγε μια ρητορική χάους, οργής, θυμού, χαϊδέματος της κοινωνίας που στέναζε, είναι πλατιών, αλήθεια, κλπ. Πλατιών, το πλατιών. Ο κ. Τσίπρας περιέφερε την διερευνητική εντολή σε σωματεία, σε φορείς κλπ. Το θυμάστε, όσοι μπορείτε να το θυμηθείτε. Εγώ όχι. Είναι προφανές ότι θέλουμε να την ξεχάσουμε και την περίοδο, αλλά θα θυμίσω στον κύριο Τσίπρα απλώς ότι οι πολίτες δεν ξεχνούν. Και από τότε έχουν περάσει πολλά και ας καταλάβει γιατί έχασε ο ΣΥΡΙΖΑ και δεν έχασε απλώς. Αυτά δεν είπε ο άνθρωπος τώρα. Όχι, δεν είπε αυτό. Το λάθος δεν είπε αυτό. Είπε. Το αναλαμβάνω. Αναλαμβάνω την ήττα. Ναι, μισό λεπτό. Είπε ότι είναι οδυνηρή ήττα, αλλά προκύπτουν και οδυνηροί συσχετισμοί για το λαό. Ναι. Δύο μόλις 24 ώρα μετά την ισοπαίδωση του ΣΥΡΙΖΑ, τη συντριπτική νίκη Μητσοτάκη, ο κύριος Τσίπρας επιλέγει να τα βάλει εντός εισαγωγικών να προειδοποιήσει το λαό που ψήφισε, επέλεξε πρώτη φορά στη μεταπολιτική ιστορία μεταξύ δύο κυβερνήσεων. Ο κ. Τσίπρας έχει κυβερνήσει πρόσφατα. Συνέκρινε ο λαός. Γιατί ακούω παράλογα πράγματα. Λες και λέει κυβερνούσε ο Τσίπρας τα τελευταία 4 χρόνια. Κυβέρνησε πρόσφατα. Πρότεινε πράγματα τα οποία όχι απλά είχαν θολούρα και δεν είχαν κεντρικό μήνυμα και μπέρδευαν τον κόσμο, φόβησαν τον κόσμο. Έτσι λοιπόν, ας αναλογιστεί ο κ. Τσίπρας μεθαύριο στην Κεντρική Επιτροπή και όχι μόνο, πού ακριβώς και πώς ακριβώς έχασε και γιατί ακριβώς έχασε, τους λόγους για τους οποίους έχασε. Και όταν ζητάει συγγνώμη από τους πολίτες οι οποίοι τον ψήφισαν, τα στελέχη που έτρεξαν κλπ,
ας αναλογιστεί κάπου, αν πρέπει να ζητήσει και συγγνώμη από την ελληνική κοινωνία γενικότερα για μια σειρά ζητημάτων. Για το πώς πολιτεύτηκε για να γίνει πρωθυπουργός, για το τι έκανε όταν ήταν πρωθυπουργός, για το πώς ενδεχομένως πρόδωσε τους ανθρώπους στους οποίους πούλησε ελπίδα, δεν τα λέω εγώ, θα λένε όσοι τον υποστήριξαν το 2015, σε εκείνο το παράλογο δημοψήφισμα που οδηγούσε τη χώρα στα βράχια εντελώς, και το τι ακριβώς έκανε μετά όταν εφάρμοσε την πιο σκληρή πολιτική, την ίδια πολιτική την οποία κατήγγειλε ώστε να γίνει πρωθυπουργός. Η οποία δεδομένων των συνθηκών κατά Τσίπρα, κατά ΣΥΡΙΖΑ, ήταν επιβεβλημένη και μονόδρομος. Ναι. Από την άλλη, εγώ θέλω να ξέρω αν συνεχάρει... Για τον Τσίπρα ήταν μονόδρομος, για τους άλλους είχαν και άλλο δρόμο να επιλέξουν και μάλλον τον επέλεγαν. Εγώ θέλω να ξέρω αν συνεχάρει τον κύριο Μητσοτάκη. Γιατί τηλεφωνήθηκαν το βράδυ της Κυριακής. Ναι, τι να κάνει. Δημόσια εμείς δεν τα ακούσαμε. Προφανώς τον συνεχάρει... Όχι, έχει γίνει το τηλεφώνημα. Εντάξει. Η πρώτη του δήλωση, χθες, αν δεν κάνω λάθος, Δευτέρα, είναι ότι φταίει το σύστημα, φταίνε όλοι οι άλλοι. Για αυτό που συνέβη, την παίξαμε χθες τη δήλωση, αν θυμάσαι εσύ. Ναι, υπάρχει μια ρητορική πλέον που λέει ότι φταίει το Πασόκ. Φταίνε όλοι οι άλλοι. Εμείς δίναμε χείρα συνεργασίας, αλλά εκείνοι την απέρριψαν. Και σήμερα δημιουργεί συνειρμούς. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι αυτό είναι το νέο του αφήγημα και έτσι θέλει να πάει στις δεύτερες κάλπες. Είναι μια χαρά ότι για να... προσέξτε, αυτό που έρχεται είναι οδυνηρό για σας. Είναι μια χαρά για να φτάσει ο ΣΥΡΙΖΑ εκεί που τον παρέλαβε. Ο κύριος Τσίπρας καταγράφεται στην πολιτική ιστορία του τόπου προφανώς ένας πολιτικός αργός που πήρε ακόμα 3% και το έφτασε να είναι κυβέρνηση 35-36%. Να χάσουμε ένα ικανοποιητικό ποσοστό την πρώτη φορά στο 31%. Αλλά αν συνεχιστεί αυτή η ρητορική, είναι πολύ εύκολο να το επιστρέψει εκεί που του παρέλαβε. Δηλαδή, ό,τι πήρα, σας το επιστρέφω. Δεν ξέρω, είναι δικό του θέμα, αλλά είναι προφανές ότι δεν μπορεί να καταγγέλει, παραδείγματος χάρη, το Πασόκ ή άλλες προοδευτικές δυνάμεις, όπως λέει, επειδή έχασε. Επειδή τι έπρεπε να κάνουν, έπρεπε να πάνε όλοι μαζί του για να είναι ξανά αυτός ο ηγέτης της προοδευτικής διακυβέρνησης, δεν ξέρω τι άλλο. Και λέει, μιλάει για χωράφια. Εσύ πιστεύεις ότι την Πέμπτη που θα γίνει, τελικά την Πέμπτη μεταφέρθηκε να γίνει αυτή η κεντρική επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ, θα ακουστούν άλλες φωνές, ότι κοιτάξτε, κάτι κάναμε λάθος προφανώς. Δεν μπήσαμε. Και όχι απλώς δεν μπήσαμε, αλλά χάσαμε ένα πολύ μεγάλο μέρος των δυναμεών μας. Άρα έχουμε ένα μήνα καιρό να το γυρίσουμε το παιχνίδι. Τι να γυρίσουμε. Θα ακουστούν άλλα. Συγγνώμη, αν πάει με το ίδιο αφήγημα. Δεν ξέρω τι η αλλαγή περιμένει. Προφανώς και πρέπει να αλλάξει και το αφήγημα και αυτά που υπόθηκαν και το πρόγραμμα ενδεχομένως. Από όσα διαραίονται από τις συναντήσεις που έχουν γίνει τα ανώτερα στελέχη και τα όργανα του ΣΥΡΙΖΑ εντός Κουμουνδούρου τις πρώτες ώρες μετά το εκλογικό αποτέλεσμα, λέγεται ότι το αφήγημα θα είναι ότι θα πρέπει να χτίσουμε ένα μέτωπο απέναντι στις δεξιές πολιτικές που έρχονται και στην ηγεμονία ενός παντοδύναμου πρωθυπουργού. Το λέει και στην δήλωσή του ο κύριος Τσίπρας. Δεν ξέρω αν αυτό θα πείσει κάποιους πολίτες ή αν θα είναι αφήγημα πραγματικό για αυτή την περίοδο. Είναι προφανές ότι ο ΣΥΡΙΖΑ καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει ζήτημα για κάτι άλλο. Θέλει να στηρίξει απλώς να φανεί ότι είναι ο πυλώνας της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Προφανώς να μην έχει καμιά απειλή από το Πασόκ. Εγώ δεν λέω ότι το Πασόκ θα γίνει δεύτερο κόμμα. Απλά καταλαβαίνεις ότι αυτή η ροή που έρχεται και φαίνεται να μην τον παρασύρει. Χρησιμοποίησε μια πολύ ωραία λέξη ο Παναγιώτης την Κυριακή πολλές φορές. Το κουφάρι, το ΣΥΡΙΖΑ, τι μπορεί να γίνει. Αλλά περιμένετε, παιδιά, δεν είναι κουφάρι. Πολύ σκληρό. Το άκουσα και εγώ να το λέω ο Παναγιώτης και το επαναλαμβάνετε και οι δύο. Εντάξει, τώρα. Δεν είναι εύκολο. Το 20% πρώτον δεν είναι κουφάρι και δεύτερον δεν μπορεί να λέγονται όλα αυτά. Ένα μήνα πριν τις εκλογές. Επειδή βλέπεις και αποδείχθηκε και την Κυριακή ότι η κάλπη είναι πραγματικά έγκυος γυναίκα και ποτέ κανείς δεν μπορεί να περιμένει οτιδήποτε, ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως και όλα τα κόμματα, έχουν ένα μήνα καιρό για να αναστρέψουν μια κακή πορεία ή να διατηρήσουν μια καλή. Καλά, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν πίστευε και ότι είναι δεύτερο κόμμα στις δημοσιοποίησεις. Τώρα και οι δημοσιοποίησεις αποδείχθηκε ότι τον ευνοούσαν σκανδαλωδώς τώρα. Και λέτε, αυτό είναι άλλη μεγάλη κουβέντα για τις δημοσκοπήσεις. Ναι, ναι. Άλλη τεράστια κουβέντα. Και βγαίνουν οι δημοσκόποι εδώ πέρα τώρα, δεν ξέρω αν το κάνουν, δεν ξέρω γιατί το κάνουν, αλλά αν ισχύει αυτό ότι δεν είχαν απειλές από στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ να μην βγάζουν τα πραγματικά αποτελέσματα κλπ. Στη δημοσιότητα, προφανώς αυτό είναι ένα σκανδαλώδες ζήτημα το οποίο πρέπει να αναδεχθεί. Και οι κατηγορίες του ΣΥΡΙΖΑ κατά των δημοσκοπικών εταιριών, οι οποίες επαναλαμβάνω δεν έχουν χάσει ποτέ το πρώτο κόμμα, και αν όντως είχαν βρει μια μεγάλη διαφορά, θα πρέπει να αναλυθούν.
γιατί μας μιλούσαν για ζητήματα θεσμών, δημοκρατίας, διαφάνειας κλπ. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω, ας τα αφήσουμε αυτό. Έχουμε νέες εκλογές. Προχωράμε. Ο κύριος Τσίπρας, πάμε στην ουσία, δεν έχει πάρει διερευνητική εντολή. Δεν την πήρε ο τρίτος κύριος Ανδρουλάκης. Όμως έχουμε βίντεο, μπορούμε να παίξουμε κάτι. Και γιατί επέστρεψε από την κυρία Σακελαροπούλου και επέστρεψε και τη διερευνητική εντολή. Έχει πάει ο κύριος Ανδρουλάκης στις 6.30 περίπου, πέρασε την πόρτα του Προεδρικού Μαγάρου. Μπορούμε να δούμε κάτι, παρακαλώ. Τι δήλωσε. Τα παρακαλώ, παρακολουθούμε το εσωτερικό του Προεδρικού Μεγάρου. Να ακούσουμε, παρακαλώ. Σύνταγμα. Είστε ο επόμενος, εφόσον ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Μητσοτάκη και ο κ. Τσίπρας, δεν θεωρούν ότι υπάρχει δυνατότητα σχηματισμού κυβέρνησης. Επομένως, παρέδωσαν την εντολή που προβλέπει το άρθρο 37, την εντολή, διερευνητική εντολή, όπως σας αποκαλούμε, σχηματισμού κυβέρνησης, και είναι πλέον η δική σας σειρά και γι' αυτό σας κάλεσα. Κυρία Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σύμφωνα με τη λαϊκή ετοιμιγορία, πιστεύω δεν υπάρχει περιθώριο προγραμματικών συγκλήσεων. Γι' αυτό επιστρέφω ως άγωνη άμεσα τη διερευνητική εντολή. Όπως σημείωσα και το βράδυ της Κυριακής, ο ελληνικός λαός ανέδειξε μια πολύ μεγάλη ανάγκη να υπάρχει στον τόπο μας ισχυρή, αξιόπιστη, προοδευτική δύναμη που να μπορεί να είναι φρουρός του κράτους δικαίου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ιδιαίτερα μετά από αυτά που περάσαμε στην πατρίδα μας τα τελευταία χρόνια, να διασφαλίσει ένα κοινωνικό κράτος δημόσιας υγείας και δημόσιας παιδείας που να μπορεί να μειώσει τις κοινωνικές ανισότητες που έχουν κλιμακωθεί και βέβαια να υπηρετήσει ένα σχέδιο βιώσιμης ανάπτυξης για τους πολλούς και όχι μόνο για τους λίγους. Και σε αυτή την ανάγκη θα κάνω ό,τι περνάει από τα χέρια μου για να ανταποκριθώ, διότι είναι πραγματικά εθνικό καθήκον να υπάρχει αυτή η ισχυρή, αξιόπιστη προοδευτική δύναμη. Φτάνει. Μάλιστα. Ναι. Άρα, αναμενόμενο μας το είχε πει και ο κ. Κουκλόπουλος, παρόλο που πριν βγουν τα πρώτα αποτελέσματα, υπήρχε ένα άλλο σενάριο στο ΠΑΣΟΚ. Δεν ξέρω τι εννοούσαν. Θα μείνει ένα μυστήριο αυτό, ζήσει, ότι θα κρατούσε περισσότερο Ανδρουλάκη στη διερευνητική εντολή. Και συνεχίζουμε κανονικά. Κυριακή ορκομοσία, το Δευτέρα διάλυση συμβουλής. Το ΠΑΣΟΚ πριν την κάλπη της Κυριακής φάνταζε ότι, ή μάλλον υπολόγιζε, ότι προφανώς δεν υπήρχαν αυτά τα αποτελέσματα, ότι θα έπρεπε να γίνει κυβέρνηση ενδεχομένως και γιατί να πάμε και σε δεύτερες εκλογές και πώς να προκύψει αυτονομία. Προφανώς αυτά τα δεδομένα δεν ισχύουν με την κάλπη της Κυριακής. Νομίζω μας το εξήγησε και χθες. Ναι, κατανοητό. Ο κύριος Κουκουλόπουλος. Και καλώς ο κύριος Ανδρουλάκης επέστρεψε τη διερευνητική εντολή, γιατί απλά δεν υπάρχει κανένας λόγος. Προφανώς. Τώρα, εδώ το ΠΑΣΟΚ, προσέξτε, το ΠΑΣΟΚ βλέπει χώρο. Έτσι. Βλέπει, επαναλαμβάνω την επαναλάβω τις λέξεις, ένα κουφάρι του ΣΥΡΙΖΑ και θα προσπαθήσει προφανώς να γίνει η ηγέτητα δύναμη στην κέντρο αριστερά, να ξαναγίνει μάλλον. Αλλά είναι προφανές ότι θα πρέπει να προσέξει το ΠΑΣΟΚ. Δηλαδή, αν θέλει να γίνει ξανά αυτό που ήταν με λογικές ΣΥΡΙΖΑ, είναι προφανές ότι δεν θα πείσει την κοινωνία. Το ΠΑΣΟΚ οφείλει καταρχήν να μαζέψει την αλαζονία, αν υπάρχει, δεν λέω ότι υπάρχει, αν υπάρξει. Και θα πρέπει να αναδεικνύει τα θετικά της δικής του πρότασης και μόνο. Το να λέει, ας πούμε, ή να επιτίθεται στον ΣΥΡΙΖΑ, νομίζω ότι δεν τον οδηγεί σε κάτι καλό. Προφανώς δεν θα χαράξω εγώ από ένα δελτίο ειδήσεων. Ναι, δεν θα χαράξω εγώ τη στρατηγική, αλλά είναι πλέον έχουμε γίνει σοφότεροι σε αυτό το πολιτικό σύστημα από όλη την ιστορία και από τα χρόνια που περιέγραψα πριν, ώστε να μην επαναληφθούν κάποια ίδια λάθη. Και αν το ΠΑΣΟΚ πραγματικά θέλει να γίνει και αυτά που λέει ο κ. Κουκουλόπουλος, ξέρω εγώ, ή και θέλει να ακουστεί η πρότασή του, η οποία δεν ακούστηκε στα μέσα ενημέρωσης επειδή υπήρχε το δίπολο κλπ. Ας προσπαθήσει να αναδείξει αυτό. Ερώτηση πριν πάμε στο επόμενο θέμα. Επειδή είχε παίξει πάρα πολύ έντονα και το συζητούσαμε, δεν ξέρω, περισσότερο από μια εβδομάδα. Τελικά αυτό το περίφημο debate μεταξύ των δύο θα γίνει. Τώρα ο κ. Τσίπρας το θέλει. Καλά, νομίζω ότι τώρα. Πραγματικά το ρωτώ, γιατί ασχολούμασταν για δύο εβδομάδες, δεν ξέρω. Με ένα θα γίνει, δεν θα γίνει, τον προκαλούσε ο κ. Τσίπρας τον κ. Μητσοτάκη και έλα και γιατί φοβάσαι κτλ. Τώρα. Τέλος πάντων. Όχι, την αίσθησή σου. Θέλω να πω. Τι είναι συζήτηση τώρα αυτή, δεν νομίζω. Δεν νομίζω ότι θα γίνει. Κάποιος μπορεί να το θυμίσει αυτό το πράγμα. Το ζητούσε εμφατικά ο κ. Τσίπρας. Εγώ δεν λέω ότι δεν μπορεί να το ξαναζητήσει. Και μπορεί να ευνοήσει και τη θέση του τώρα, έτσι. Καλά. Ξέρω. Δεν νομίζω. Ούτε εγώ το νομίζω, αλλά δεν ξέρεις καμιά φορά αν το παίξει σωστά.
Σε σχέση τώρα με το πρώτο κόμμα, θα δοθεί έμφαση και στην Δυτική Μακεδονία του Κυριάκου Μητσοτάκη. Δηλαδή, είχαμε πει ότι προφανώς θα έρθει στην Κοζάνη σε αυτό το μεσοδιάστημα των δύο εκλογών. Και επιπλέον, τι ακριβώς φοβούνται? Κοίταξε, η Νέα Δημοκρατία θα στοχεύσει στη Βόρεια Ελλάδα, στην δεύτερη κάλπη, την οποία θεωρεί άδεια, δηλαδή δεν ξεκινάει από το 40%, αυτό εννοεί ο κ. Μητσοτάκης. Είναι άδεια. Πρέπει να την ξαναγεμίσουμε την κάλπη με ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας, λένε στην Πειραιώς. Ναι. Δεν έχουμε 40% και πάμε να ανεβούμε. Πρέπει να. Όχι, βέβαια, να... από το 0 ξεκινάμε. Ακριβώς αυτό. Φυσικά. Ναι. Όχι αλαζονία, όχι έπαρση, όχι εφησυχασμός. Αυτό είναι το τρίπτυχο. Χαμηλά την μπάλα, είπε. Και χαμηλά την μπάλα, πολύ σωστά. Αυτές είναι οι κατευθύνσεις που έχει δώσει το επιτελείο Μητσοτάκη προς όλα τα στελέχη. Ξεκινά ένας νέος αγώνας, από ό,τι καταλαβαίνω, και υπάρχει στόχευση στη Βόρεια Ελλάδα και σε περιοχές όπου τα ποσοστά δεν ήταν τόσο μεγάλα όσο σε άλλες περιοχές. Και επειδή λέγαμε και εδώ το βράδυ ότι η Δυτική Μακεδονία έδωσε προφανώς και αυτή η μεγάλη νίκη στην Νέα Δημοκρατία, και είναι ξεκάθαρη και εδώ, υπάρχουν σημεία που πρέπει να διερευνηθούν. Και υπάρχουν και πλαγιοκοπήσεις εκ των δεξιών, μάλλον, που τις βλέπει ο κύριος Μητσοτάκης. Και πιο δεξιών. Ναι, αυτό λέω. Και κομμάτων τα οποία θεωρεί ότι, εφόσον ήταν κοντά στο να περάσουν το όριο της, του 3%, του 3% και ενδεχομένως σε μια χαλαρή ψήφο που μπορεί να επικρατήσει, θεωρώντας πολύ ότι το Νέα Δημοκρατία έχει κερδίσει άνετα και δεν χρειάζεται, ότι μπορεί να πλαγιοκοπηθεί από εκεί. Ενδεχομένως και σε κάτι άλλο. Σε έναν κόσμο, κεντρώο κόσμο, που δεν είναι ούτε Νέα Δημοκρατία με τίποτα, μετακινείται λίγο αναλόγως με την πολιτική συγκυρία ή με το τι θεωρεί καλύτερο, ανάλογα με την περίοδο που περνάμε. Αυτός ο κόσμος είναι προφανώς ότι έχει ψηφίσει μαζικά Νέα Δημοκρατία, αλλά από τη στιγμή, λέει το αφήγημα ή η σκέψη, ότι από τη στιγμή που δεν υπάρχει ο φόβος ΣΥΡΙΖΑ, αυτοί μπορεί να πάνε στο ΠΑΣΟΚ ενδεχομένως. Ή δεξιότερα. Ναι, όχι. Μιλάω για το κέντρο. Το κέντρο δεν μπορεί να πάει. Πιο χαλαρούς, τους πιο. Τους κεντρώους. Ναι, λέω, πιο δεξιότερα δεν μπορεί να πάνε. Ενδεχομένως υπάρχει ένα μεγάλο, θα έλεγα, μεγάλο. Ένα σημαντικό ποσοστό που προφανώς είτε προέρχεται από το ΠΑΣΟΚ ή κάποτε ήταν στο ΠΑΣΟΚ, που αφού ξεπέρασε το ότι δεν υπάρχει ΣΥΡΙΖΑ, μπορεί χαλαρά να επιστρέψει στο ΠΑΣΟΚ. Θέλοντας να δημιουργήσει ενδεχομένως έναν ισχυρό ή να φτιάξει σιγά σιγά έναν άλλον πιο ισχυρό πόλο αντιπολίτευση στον κ. Μητσοτάκη. Όλα αυτά τα διερευνούν στην Πειραιώς. Θα τα δούμε. Πιστεύω ότι, νομίζω δηλαδή, η Κοζάνη θα είναι μια περιοχή την οποία θα επισκεφθεί ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Δεν το έκανε στην προηγούμενη. Πήγε στην Καστοριά. Δεν ξέρω αν θα είναι για κάποια άλλη περιοχή. Χαράζονται οι νέες προεκλογικές περιοδίες του κ. Μητσοτάκη που θα ξεκινήσουν από την ερχόμενη εβδομάδα. Πάντως, το 40% δεν είναι δεδομένο για την Δημοκρατία. Όπως είπες και εσύ, δεν το έχει στην τσέπη της. Οι κάλπες, ξαναλέω, πρέπει να γεμίσουν από την αρχή. Ακριβώς. Και φυσικά για τον πρώτο, πάντοτε, η αγωνία είναι όχι απλώς αυξήσει το ποσοστό, αλλά αν μη τι άλλο, να διατηρήσει το ήδη υπάρχον. Ναι, κοίταξε, είναι προφανές ότι με αυτά τα ποσοστά στον νόμο με τον οποίο θα πάμε στις εκλογές στις 25 Ιουνίου. Στην ενισχυμένη αναλογική. Ναι, οι έδρες θα είναι πάρα πολλές. Ίσως 170-185, δεν θυμάμαι πώς. Ναι, ναι. Καταλαβαίνεις ότι πλέον φαντάζομαι ότι δεν ξέρω αν θα αναπτυχθεί ως ρητορική ή σταδιακά θα αρχίσει να διαχέεται αυτό που ακούστηκε την Κυριακή το βράδυ, ότι η Νέα Δημοκρατία να γλυκοκοιτάει και τις 180 έδρες. Πολύ καλά καταλαβαίνεις τι σημαίνει 180 έδρες για ένα και μόνο κόμμα. Μονοκρατορία. Αλλαγή συντάγματος, μόνο, χωρίς να ψάχνεις συμμαχίες. Μονοκρατορία, σπάσιμο, δηλαδή, σε όλα τα επίπεδα. Σπάσιμο της προεδρικής εκλογής το 2025, χωρίς να έχεις ανάγκη πρέπει άλλο κόμμα. Πρέπει να διατηρηθεί αυτό το 40% για την Δημοκρατία. Λέω, αύξηση των ποσοστών. Εγώ υπενθυμίζω αυτό. Πάμε στα δικά μας. Και να αυξηθεί ενδεχομένως. Αυτός είναι ο στόχος τους. Αλλά πρώτα ξεκινάς από το κράτα αυτό που έχεις, κράτα τη δύναμή σου και αν μπορείς αυξήσεις. Το οποίο έχει και σημασία και για τις έδρες σε πολλές περιφερειακές ενότητες, μία εκ των οποίων είναι και η Κοζάνη. Είναι δεδομένο ότι η Νέα Δημοκρατία θα έχει δεύτερη έδρα, αλλά είναι δεδομένο ότι πολλοί γλυκοκοιτάνε και την τρίτη. Σωστά. Θα ανοίξει η γέφυρα. Εν τω μεταξύ έχουμε και αυτό. Έκανε συνέντευξη τύπου σήμερα ο κ. Κασαπίδης για άλλο θέμα, θα τα πούμε.
Αλλά προφανώς και το ζήτημα για το οποίο ρωτήθηκε εμφαντικά ήταν το άνοιγμα της γέφυρας. Και από ό,τι ακούω, μέσα Ιουνίου έχουμε πέσει έξω χρονικά λόγω καιρικών συνθήκων. Και όχι μόνο. Θα δούμε πρώτα το βίντεο και να μας δώσει την εικόνα. Ναι. Παρακαλώ. Κάντε μια πρόβλεψη. Πότε θα ανοίξει η γέφυρα, πότε. Μια πρόβλεψη. Όπως μου επισημάνθηκε έτσι κατά την παρουσίαση, πρόκειται να γίνουν πολύ εξειδικευμένες παρεμβάσεις με μεγάλη προσοχή και μεγάλη σχολαστικότητα, αξιοποιώντας παράλληλα και τα σχέδια της γέφυρας, τα οποία έχοντας αυτά τα στοιχεία στα χέρια τους, οι μηχανικοί μπόρεσαν να κάνουν καλύτερα κάποιες επεμβάσεις, ωστόσο σε ορισμένες περιπτώσεις δεν συνέπειπταν ο σχεδιασμός που αποτυπώνονταν μέσα στα σχέδια με την κατάσταση της γέφυρας ως προς τον οπλισμό στο ιστορικό του Μπετού. Γι' αυτό και όταν χρειάστηκε να διατρήσουν τη γέφυρα, κάνανε αρκετές προσπάθειες για να καταλήξουν τελικά στα τελικά σημεία όπου και αγκύρωσαν τις μεταλλικές πλάκες και τις τοποθέτησαν πάνω στο σώμα της γέφυρας και χρειάστηκε να δαπανίσουν περισσότερο χρόνο από αυτό που αρχικά είχαν υπολογίσει για την εκτέλεση των εργασιών. Επειδή τώρα πρόκειται αυτού του είδους εργασίες, αλλά σε μεγαλύτερη ένταση και σε μεγαλύτερο βαθμό να ακολουθήσουν, δεν θέλω να παρακινδυνεύσω κάποια πρόγνωση. Το Σάββατο θα είναι εκεί οι μηχανικοί καθηγητές να απαντήσουν σε όλες τις ερωτήσεις που θα τεθούν. Ωστόσο, εκτιμώ ότι μέσα στον Ιούνιο, εκτός απρόβλεπτων καταστάσεων, θα έχουν ολοκληρωθεί οι εργασίες και θα έχουμε προχωρήσει και στις δοκιμαστικές φορτίσεις. Στα μέσα Ιουνίου, ας πούμε. Ή πριν τα μέσα Ιουνίου. Ο στόχος είναι να πάμε μέχρι και τα μέσα Ιουνίου να έχουν ολοκληρωθεί τεχνικές παρεμβάσεις και να μένουν μόνο οι οριστικές τελικές φορτίσεις στο αδύναμο σημείο της γέφυρας για να πάρθουν οι τελικές αποφάσεις. Κάτι πιο συγκεκριμένο, άντε τον Ιούνιο τον ακούσαμε. Κάτι πιο συγκεκριμένο στην ημερομηνία. Θα πω ότι δεν έφυγα σοφότερος για την ημερομηνία, προσέξτε, από τη σημερινή συνέντευξη τύπου. Δεν ξέρω αν θα φύγουμε σοφότεροι το Σάββατο, γιατί το Σάββατο θα είναι και οι καθηγητές μαζί. Σήμερα ο κ. Κασαπίδης έδωσε συνέντευξη τύπου για άλλο θέμα, για μια μερίδα που θα τη δείτε λίγο παρακάτω. Για τα δικαιώματα ασφάλεια. Και φεύγοντας μας είπε, ρε παιδιά, εντάξει, καταλαβαίνω ότι ρωτάτε γιατί έφυγα, αλλά δείξτε και το άλλο θέμα. Ναι, πώς βεβαίως, θα το παίξουμε κανονικότητα. Ναι, όχι, το λέω για να δεις ότι εμείς πιέζαμε τώρα για το βασικό ζήτημα, που είναι το θέμα της γέφυρας. Και έχουμε και τις οχλήσεις των κατοίκων των Σερβίων και του Βελβεντού που ρωτάνε, και όχι μόνο, και όλης της περιοχής. Το Ιούνιος είναι μια γενική και αόριστη τοποθέτηση, θα έλεγα εγώ. Με κάτι πιο συγκεκριμένο, βρες εσύ. Ακούγεται και στο βίντεο να ξαναλέω εγώ, να ξαναρωτώ τον κ. Κασαπίδη μέσα Ιουνίου. Από ό,τι καταλαβαίνω και ερμηνεύω, ναι, αν κάνω λάθος, να με διορθώσει κάποιο, το μέσα Ιουνίου δεν σημαίνει ότι θα ανοίξει η γέφυρα. Το μέσα Ιουνίου σημαίνει ότι θα έχει ολοκληρωθεί μια διαδικασία συγκεκριμένη, η οποία απαιτείται, και κάπου εκεί θα αρχίσουν να παίρνονται αποφάσεις. Τι εννοεί, κάτσε. Άμα τη φτιάξουμε, δεν θα την ανοίξουμε. Τι εννοείς. Άμα τελειώσουν τα έργα και τελειώσουν και τα τεστ, γιατί θα γίνουν και δοκιμαστικά, θα περάσουν πάνω φορτηγά γεμάτα, φορτηγά πιο γεμάτα. Τελειώσουμε κι αυτό. Δεν θα ανοίξετε, δεν την κάνουμε. Γιατί την κάναμε. Το Σάββατο θα ξεκινήσει η τοποθέτηση των τενόντων. Μια πολύ σημαντική διαδικασία. Και από ό,τι καταλαβαίνω, κάπου στα μέσα Ιουνίου θα είτε θα ολοκληρώσουμε τις φορτίσεις, αν όλα πάνε καλά, πρόσεξε. Έχουμε ακόμα το αν όλα πάνε καλά. Καιρικές συνθήκες κτλ. Εντάξει, αυτό τεχνικά είναι αστάθμητοι παράγοντες. Δεν θέλω να ανησυχήσω τον κόσμο την ημερομηνία της πανεκκυκλοφορίας. Δεν θέλω να πω κάτι το οποίο δεν το έχω χειροπιαστό για να σας το πω. Ούτε ο ίδιος ο Περιφερειάρχης, όταν του ζητήσαμε να κάνει μία πρόβλεψη, είπε: δεν θέλω να διακινδυνεύσω μία πρόβλεψη συγκεκριμένης ημερομηνίας. Καταλαβαίνω ότι έχουμε λίγο χρόνο ακόμα για την πλήρη επανακυκλοφορία της γέφυρας. Θα το πω έτσι απλά όπως το κατάλαβα. Τις εκλογές θα τις προλάβω ανοιχτή με κλειστή γέφυρα. Αυτή την ερώτηση μου την έκανες και για τις εκλογές τις προχθεσινές. Ναι, εγώ φταίω που ο κύριος Παπαδόπουλος εδώ είπε μπορεί να ανοίξει την παραμονή των εκλογών. Ξαναρώτα τον κύριο Παπαδόπουλο. Εγώ δεν τη φταίω. Γιατί να απαντήσω σε αυτό. Όχι εσύ, ο κύριος Κασαπίδης. Ο κύριος Κασαπίδης απάντησε αυτό που είδε. Και είδαν οι τηλεθεατές. Ναι. Ούτε στο off the record είπε κάτι. Δεν έχει off the record γι' αυτό. Δεν είναι.
Σφιγμένο σε βλέπω. Λίγο σφιγμένο σε βλέπω. Βλέπει τον τίτλο. Φιδωλός ο κύριος Κωνσταπίδης. Ως προς την ημερομηνία. Φιδωλός και εσύ. Δεν ξέρω κάτι το οποίο κρύβω. Το Σάββατο στη συνέντευξη. Προσπαθώ να βρω κάτι πιο συγκεκριμένο. Καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχει. Εντάξει, το Σάββατο στη συνέντευξη τύπου εύχομαι να γυρνώ σοφά. Το Σάββατο στη συνέντευξη τύπου εκτιμώ ότι θα κάνουμε ένα φόρουμ επιστημονικό. Ναι, αυτά είναι και οι καθηγητές. Με ένα πτυχίο Πολυτεχνείου φεύγεται το Σάββατο. Μισό. Στη συνέντευξη τύπου. Λέω, εγώ σέβομαι προφανώς και τις εργασίες. Προέχει η πλήρη διασφάλιση της γέφυρας. Προσέξτε, προσέξτε. Και ναι. Ο καιρός βοήθησε τώρα να τα λέμε κι αυτά. Ένα λεπτό. Ναι, δεν ψάχνω δικαιολογίες. Αλλά είναι προφανές ότι όσοι πάμε εκεί, νομίζω τώρα δεν μας ενδιαφέρει και πάρα πολύ η τεχνική διάσταση του θέματος. Δεν την καταλαβαίνουμε κιόλας. Ναι, είναι εξειδικευμένα σε θέματα. Άντε και πες, εμείς έχουμε μια ψώρα, θα κάτσουμε να γράψουμε ένα κείμενο, να κάνουμε ένα ρεπορτάζ λίγο πιο αναλυτικό. Θα το κάτσει να το διαβάσει αυτό κάποιος πολίτης, ο οποίος περιμένει την ημερομηνία ή κάτι πιο ξεκάθαρο. Δεν οφείλει να γνωρίζει ο κόσμος τι είναι ο τένοντας και τι είναι η φόρτιση και τι είναι ο πρόβολος. Έτσι. Το ότι γίναμε εμείς ο λίγων γεφυροποιεί λόγω του ρεπορτάζ, ο λίγων, τι σημαίνει ότι τον κόσμο δεν έχω... είναι ασφαλής. Να περάσω, δεν πότε θα έχω περάσω. Επισέλθει και δεν θα το κάνω σε κανένα τεχνικό ζήτημα. Είμαστε πανάσχετοι με αυτό το ζήτημα. Φυσικά. Δεν χρειάζεται να αναλύουμε τέτοια ζητήματα εμείς. Εντάξει, ναι. Κάποιο άλλο που είσαι πιο. Τι είπε ο κ. Κασαπέζη για το αποτέλεσμα των εκλογών και πώς αυτό συνδέεται με τις αυτοδιοικητικές του Οκτωβρίου. Νομίζω ότι ο κ. Κασαπέζη μόλις δέχτηκε αυτή την ερώτηση, χαλάρωσε και ικανοποιήθηκε. Το έδειξε. Πάμε να δούμε τι είπε και να το αναλύσουμε. Αυτό που διαπιστώσαν όλοι από τα αποτελέσματα των εκλογών είναι ότι ο κόσμος θέλει την σταθερότητα, τη σιγουριά και επιβραβεύει τη δουλειά που γίνεται και έχει γίνει από την κυβέρνηση και έχει αποτυπωθεί σε ένα σύνολο έργων και δράσεων και στη Δυτική Μακεδονία. Γι' αυτό και είχαμε και αυτά τα αποτελέσματα στην περιφέρειά μας ετοιμό σε επίπεδο κυβερνητικό. Με την ίδια λογική, ετοιμό το ίδιο πνεύμα που πρεσβεύει τους συμπολίτες μας στις εθνικές εκλογές, θα λειτουργήσουν και στις εκλογές της αυτοδιοίκησης, επιβαραβεύοντας τη δουλειά, τα έργα, τις δράσεις και την προσπάθεια που καταβάλουμε και εμείς ως Περιφερειακή Αρχή όλα αυτά τα χρόνια, προσπαθώντας αδιαλείπτως να λύνουμε προβλήματα σημαντικά, μικρά ή μεγάλα, αλλά και να δημορφώνουμε μια προοπτική με αισιοδοξία και ελπίδα για τη Δυτική Μακεδονία. Μέχρι και τότε, βέβαια, θα έχουμε την ευκαιρία όλο αυτό το χρονικό διάστημα να παρουσιάσουμε αναλυτικότερα το έργο μας, το οποίο δεν είχαμε την ευκαιρία να το αναλύσουμε στους συμπολίτες μας και θα καταλάβουν όλοι ότι πλέον η Δυτική Μακεδονία έχει μπει στην φάση της ανάβασης, μια ανωδική τροχιά προόδου και ανάπτυξης για τα πολλά επόμενα χρόνια. Η επόμενη δεκαετία θα είναι μια ανάρρητη περίοδος για τη Δυτική Μακεδονία, καθώς έχουμε προετοιμάσει και το σχέδιο, έχουμε εξασφαλίσει και τους πόρους με πολλούς αγώνες που δώσαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια εντελώς μόνοι μας αυτή την προσπάθεια, δεχόμενη και μια άδικη κριτική, χωρίς να υπάρχουν όμως και προτάσεις από διάφορες πλευρές. Ωστόσο, είμαστε αποσυλλωμένοι στην δουλειά μας και αυτό το έργο που έχουμε ολοκληρώσει, που έχουμε αναπτύξει, θα μπορέσουμε να το παρουσιάσουμε ολοκληρωμένα στους πολίτες και να το θέσουμε στην κρίση τους. Αισιόδοξος, χαμογελαστός. Ο κύριος Κασαπίδης ερμηνεύει το αποτέλεσμα της Κυριακής ως αποτέλεσμα επιλογής των πολιτών στη σταθερότητα, στη σιγουριά και στην επιβράβευση της δουλειάς και τονίζει ότι με το ίδιο πνεύμα θα ψηφίσουν οι πολίτες και στις αυτοδιοικητικές εκλογές του Οκτωβρίου, προφανώς εννοώντας ότι θα εγκρίνουν όλα αυτά που είπε στο πρόσωπο το δικό του και στην πρόταση που θα έχει εκ νέου για την ανανέωση της περιφερειακής, της θητείας του στην Περιφερειακή Αρχή. Το είπε άλλωστε και μετά. Εμείς έχουμε κάνει ένα συγκεκριμένο έργο. Θα το αναδείξουμε περισσότερο το επόμενο διάστημα. Δεν είχαμε την ευκαιρία πολλές φορές και δεχτήκαμε και άδικη κριτική, λέει, χωρίς, από διάφορους δεν τους κατανόμασε, χωρίς εναλλακτικές προτάσεις. Προφανώς υπάρχει μια ικανοποίηση. Έχει διαβαστεί με ικανοποίηση το αποτέλεσμα και στη Δυτική Μακεδονία, ενώ στη ΖΕΠ, στην Περιφέρεια και στο συνδυασμό Κασαπίδη.
όλες οι περιφερειακές ενότητες της Δυτικής Μακεδονίας έχουν βαφτεί μπλε ανετότατα. Μάλιστα, ανετότατα θα έλεγα. Okay. Τώρα, προφανώς διαμορφώνεται ένα κλίμα υπέρ του υποψηφίου της Νέας Δημοκρατίας. Οι περιφερειακές εκλογές έχουν πολλά χαρακτηριστικά του πολιτικού σκηνικού έτσι που διαμορφώνεται. Θα δούμε πώς θα πάει και η ιστορία στην 25η Ιουνίου. Προφανώς θα δούμε και πώς θα διαμορφωθούν οι αντίπαλοι του κ. Κασαπίδη στον δρόμο προς την Κάλπη. Εδώ είναι ο κόμπος. Ναι, τώρα εμείς λέμε τη φωτογραφία. Μιλάμε για τη φωτογραφία της στιγμής τώρα. Βρέθηκε τώρα. Αλήθεια. Δεν περίμενα καμία άλλη απάντηση. Από οποιονδήποτε, όχι από τον κύριο Κασταπίδη. Αν ήταν στη θέση του οποιοδήποτε και το κόμμα του είχε τέτοια πορεία, το ίδιο θα λέγει εκείνο. Εντάξει. Okay. Πολύ αναμενόμενο. Και λογικό. Πάντως, πολύ λογικό. Αλλά από τις 25 Ιουνίου μέχρι τις 8 Οκτωβρίου που είναι οι κάλπες οι αυτοδιοικητικές, όπως είπες και εσύ, εδώ μέσα σε ένα μήνα ξεκινάς από άδεια κάλπη και πρέπει να την ξαναγεμίσεις. Πόσο μάλλον σε έναν άλλο βαθμό. Πρόσεξε. Είπαμε όμως. Δεν και θεωρείται τίποτα δεδομένο. Είπαμε και την Κυριακή το βράδυ εδώ με τον Παναγιώτη και ορθώς το είπαμε ότι το αποτέλεσμα των εθνικών εκλογών προφανώς έχει σοβαρότατο αντίκτυπο και διαμορφώνει πολιτικό σκηνικό για τις αυτοδιοικητικές εκλογές και κυρίαρχα για τις περιφέρειες. Ναι, προφανώς και το ξαναλέω και στους μεγάλους κυρίους δήμους, μεγάλους. Αθήνα, Πειραιά, Θεσσαλονίκη. Όχι, το φέρνω εδώ σε εμάς. Θα έλεγα και στο Δήμο Κοζάνης διαμορφώνει. Ένα λεπτό. Επηρεάζει, λέω εγώ. Επηρεάζει γενικώς. Δεν λέω ότι ο δήμαρχος που θα εκλεγεί θα είναι δεξιός, να το πω, ή θα προέρχεται από τη Νέα Δημοκρατία, διότι εκεί το μπάχαλο συνεχίζεται, έτσι. Και νομίζω ότι δεν έχει μαζευτεί ή δεν θα μαζευτεί και τόσο εύκολα. Πώς? Ποιο μπάχαλο. Το μπάχαλο των φερόμενων ως υποψηφίων, αυτό εννοώ. Εντάξει, βρεθείς, φερόμενο. Φερόμενο. Άνθρωποι έχουν ανακοινώσει μισά ψηφοδέλτια κάποιοι. Καλά, επειδή έχουμε εθνικές εκλογές, θα αρχίσω να αναπτύσσω τους φερόμενους που εγώ τα έλεγα εδώ. Δεν θέλω να ευλογήσω τα γένια μου και εσείς μου λέγατε ότι είναι υποψήφιοι δήμαρχοι. Έχουν πάει στο σπίτι τους πιο νωρίς. Από την πρώτη ανακοίνωση που έβγαλαν. Έκαναν δύο βήματα πίσω για να πάρουν φόρα και για να αφήσουν τον κόσμο απρόσκοπτα να αποφασίσει για τις εθνικές εκλογές. Πολύ ωραία. Εντάξει. Ναι. Okay. Συγγνώμη. Υπάρχει μια δημοσκόπηση. Υπάρχει η πρώτη δημοσκόπηση μετά την κάλπη της Κυριακής. Θα μου πεις. Τώρα έτσι όπως έγιναν δημοσκοπήσεις, δεν πειράζει. Η Νέα Δημοκρατία καταγράφει 41,3%. Ο ΣΥΡΙΖΑ 19,5%, το ΠΑΣΟΚ 14,4%, το ΚΚΕ δεν κουνιέται από το ποσοστό που κατέγραψε την Κυριακή. Το ίδιο περίπου και η Ελληνική Λύση. Περνάει με 3,5% η Νίκη και 3,9% η Πλεύση Ελευθερίας. Και η κυρία Κωνσταντοπούλου μέσα. Είναι η πρώτη δημοσκόπηση, είναι από την ΚΑΠΑ Research, αμέσως μετά την εκλογική διαδικασία της 21ης Μαΐου. Προφανώς, εντάξει. Είναι το αποτέλεσμα, εντάξει. Φρέσκα τα πράγματα. Είναι μια πρώτη, ρε παιδί μου. Μια φωτογραφία τη στιγμή, όπως λέει και ο Ζήσης. Λοιπόν, όπως λέει η επιστήμη, οι ίδιοι δημοσκόποι, δεν το λόγο. Τώρα, αυτό με την επιστήμη των δημοσκοπήσεων και με τις δημοσκόπους, τους οποίους πάρα πολύ εκτιμούσα, όταν βγαίνεις και λες στην επιστήμη σου ότι δέχτηκε εκβιασμό, οπότε είπα διαφορετικά αποτελέσματα αυτά που ίσχυαν. Λίγο τεμένος πολίτη, με κάνεις να ανησυχώ για την επόμενη φορά που θα μιλήσεις. Δηλαδή, δεν χάνεις και την αξιοπιστία. Προχωράμε, Ρίτα. Θες να προχωρήσουμε, έτσι. Θα τα πω το βράδυ της Κυριακής των εκλογών, όμως. Δεν είναι ότι θα τα πω. Πήγε σε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη τύπου. Και με μεγάλη διάρκεια σήμερα στο κομμεντάριο. Ήταν όλες οι επιτροπές αγώνων κατά τον ΑΠΕ. Εμείς έχουμε επιλέξει να δώσουμε ένα απόσπασμα, γιατί ήταν τεράστια η συνέντευξη τύπου. Δεν ξέρω για ποιο λόγο κάνετε τέτοιες φαρονικές συνέντευξεις τύπου. Η εκπρόσωπος της Επιτροπής Αγώνα της Καλαμιάς, νομίζω πως όλοι στο ίδιο ύφος ήταν. Δεν είμαστε κατά τον ΑΠΕ, αλλά όχι να φυτρώνουν φωτοβολταϊκά έξω από τις αυλές μας. Πάμε να δούμε τι δήλωσε η κυρία Δαγιόγλου και επιστρέφουμε. Όλοι μας δεν αντιδρούμε στη χρήση αυτής της τεχνολογίας για την παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος. Αυτό εξάλλου γίνεται διεθνώς, παντού και παγκοσμίως. Παντού εγκαθίστανται τέτοιες μονάδες, οι αποκαλούμενες και πράσινες μονάδες για την παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος. Το γεγονός είναι ότι
στην περιοχή μας με την εγκατάσταση όλων αυτών των ορατών φωτοβολταϊκών πάρκων. Επισημαίνω ότι ραχούλα δεν θα μείνει ακάλυπτη. Προκαλείται καθολική αλλίωση του τοπίου, εφόσον οι βονοπλαγιές μας θα καλυφθούν από τα πάνελς και θα χάσουν για πάντα, το τονίζω για πάντα, το φυσικό τους χαρακτήρα. Ίσως πρέπει να αποχαιρετήσουμε τις βουνοπλαγιές όπως τις ξέραμε μέχρι τώρα. Και βέβαια όλα αυτά, τα φωτοβολταϊκά, η εγκατάσταση όλων αυτών των πάνελς, θα έχουν ολέθριες συνέπειες για τη χλωρίδα, αφού τίποτα δεν θα φύεται κάτω από αυτά. Δεύτερον, η εγκατάσταση των αμέτρητων και τεράστιων ανεμογεννητριών. Κάποιοι τα αποκαλούν φαραωνικά έργα. Στα βουνά μας, που πολλά είναι χαρακτηρισμένα ως περιοχές προστατευόμενες νατούρα, Πιέριο, Βέρμιο, Μπούρινος, Άσκιο, σε λίγο, Γράμμος, Βίτσι. Πέρα από το τσιμέντομα που θα δεχτούν στα σπλάχνα τους, πρόκειται να απειλήσουν τη ζωή πτηνών και ζώων. Λοιπόν, για την Καλαμιά έχουμε πει πολλά. Έχουμε συλλαλητήριο. Ας ξεκινήσουμε. Γιατί, ναι, τώρα δεν το δείξαμε όλο, παιδιά, έχουμε ξαναπεί και εμείς εδώ, προφανώς σεβαστή η τοποθέτηση ανθρώπων, πολλών κλπ. Αλλά ο κοινωνικός χρόνος είναι συγκεκριμένος. Οι εφημερίδες και τα site έχουν συγκεκριμένο χώρο. Από λίγο όλοι θα μπορούσε, τέλος πάντων, εντάξει, εμείς ήμασταν εκεί, ακούσαν όλοι στην δεξιά τύπου, καταγράφηκαν τα ζητήματα. Απλώς θέλω να πω ότι υπάρχουν εκεί εκπρόσωποι και από την Καλαμιά και από τη Γαλατινή Γετησιά της, τα Επιτροπή Αγώνα, και από την Εορδαία ΣΟΣ. Δεν ξεχνάω κανέναν. Α, και ο κύριος Γιαννάκης, αν θυμάμαι καλά το όνομά του, περιβαλλοντολόγος που είναι και στην Επιτροπή στη Φλόρινα, αν θυμάμαι καλά, Ελεύθερα Βουνά, λέγεται κάπως λέγεται. Υπάρχει ένα παλαϊκό συλλαλητήριο, όπως το ονομάζουν, κατά της εγκατάστασης φωτοβολταϊκών κλπ. Σε κατοικημένες περιοχές, δεν ξέρω πού, ή και αλλού, αιωλικά στο Μπούρινο, στο Βέρμιο. 1 Ιουνίου, 5η, αν θυμάμαι είναι καλά η ημέρα, στην Κοζάνη θα γίνει αυτό, στις 7 η ώρα. Υπήρχαν τοποθετήσεις, ωραία, γνωστά θέματα. Τους ρωτήσατε γιατί στην Καλαμιά είναι ανθρωποκρατία. Εκεί πηγαίνω τώρα. Υπάρχει ένας εκπρόσωπος των συνεδευξιαζόμενων που είναι από την Καλαμιά και ανοίγει μόνος του ουσιαστικά το θέμα, λέγοντας το ιστορικό και ότι στην τελευταία κινητοποίηση που έγινε και στις άλλες δεν εμφανίστηκαν οι κυβερνητικοί βουλευτές. Κυβερνητικούς εννοούσε τους. Της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί μέχρι τις 21 Μαΐου είχαμε κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Ανεξάρτητα τώρα που αλλάζουν τα πράγματα, εννοώ θα έχουμε μια άλλη κυβέρνηση. Ανεξάρτητα αν θα είναι πάλι της Νέας Δημοκρατίας. Προφανώς, εδώ προκύπτει και από μόνη της ερώτηση, αλλά προκύπτει και τη συζήτηση που γίνεται σε όλη την τοπική κοινωνία, όπως γίνεται και για την Ακρινή, έτσι. Και το συζητήσαμε χθες με τον κύριο Κλόπλο και το συζητάει και όλη η περιοχή για την ανάλυση των τοπικών αποτελεσμάτων. Μια απλή ερώτηση για να πώς το εξηγούν. Δεν κατηγορούμε κανέναν. Ό,τι θέλει ψηφίζει κάθε κοινωνία. Η ερώτηση λοιπόν είναι πώς εξηγούν οι κάτοικοι της Καλαμιάς ή οι εκπρόσωποι τους τέλος πάντων το ότι αυτοί οι κυβερνητικοί βουλευτές που δεν ήταν εκεί και προφανώς δεν άρεσε σε κάποιους, επικροτήθηκαν και από το κόμμα και από τους σταυρούς που πήραν. Ναι. Η Καλαμιά πήρε 47%. Τόσο η κυρία Δαγιόγλωσσα και ο κύριος Βαμβακάς, αν λέω καλά το όνομά του, δεν ήθελαν να απαντήσουν ακριβώς αυτό το ζήτημα. Έτσι, τώρα, το λέμε. Τι να απαντήσουν για αυτό. Ο καθένας κρίνεται για την προσωπική του ψήφο. Σεβαστό. Όχι συνολικά για το κόμμα. Ο κύριος Καραμπατζιάς, ο οποίος είναι και πιο πολιτικοποιημένο, ξέρουμε που ανήκει, δεν το έχει κρύψει ποτέ ο άνθρωπος. Λοιπόν, ο Φίλος Δήμαρχος ο άνθρωπος να το κουκουέ. Ναι, εντάξει. Ως επικεφαλής της Επιτροπής Αγώνα στον Μπούρινο μιλούσε ο άνθρωπος, εντάξει, κατά των γενικών στον Μπούρινο, έκανε μια σοβαρή καταγγελία. Κάτσε να τη δω. Όχι, είναι καταγγελία. Κάτσε βρε ζήσεις τώρα, δεν την κατάλαβα έτσι. Πάμε να τη δω. Τι εννοείς. Πάμε να τη δω. Η Επιτροπή Αγώνα ομόφωνα και η μία και η άλλη δεν διαπραγματεύεται. Εμείς δεν συζητάμε δηλαδή
Τίποτα, μα τίποτα δεν θέλει κανείς να γίνει αυτό το έργο. Είναι καταστροφικό. Είτε λιγότερο είτε περισσότερο. Γιατί ξέρετε, υπάρχουν φωνές. Κάποιοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας έλεγαν σε ανθρώπους που ανήκουν στη Νέα Δημοκρατία της Γαλατινής ότι παιδιά, μην ανησυχείτε. Δεν πρόκειται για 30.000 στρέμματα. Θα γίνει γύρω στα 15.000 στρέμματα και δεν θα είναι 1.000 ΜΒ, θα είναι 500. Και 500 είναι μεγάλη καταστροφή. Δεν το συζητάμε λοιπόν. Δεν θέλουμε να γίνουν. Θεωρούμε ότι έχει υπερκορεστεί η περιοχή. Το ίδιο ισχύει και για τη Σιάτιστα. Δεν αλλάζει τίποτα δηλαδή. Είτε παρακάτω είτε παραπάνω, αν βάλεις ανεμογεννήτρια στον Μπούρινο, θα καταστρέψεις ποιο. Την πηγή ζωής της Σιάτιστας. Το γεγονός δηλαδή ότι από εκεί πίνουμε 4.500 κυβικά νερό την ημέρα. Δεν υπόθηκε αυτό και υπόθηκε και κάτι ακόμη. Έχει υποθεί κάτι ακόμα, μάλλον δεν το έχει πιάσει η κάμερα, αλλά το λέω, ήμουν εκεί, δεν αμφισβητείτε. Ο κ. Καρμπατζιάς είπε ξεκάθαρα και νομίζω δεν θέλει να το αρνηθεί ότι το είπε, γιατί το είπε ενώπιον πολλών δημοσιογράφων. Απλά δεν το έχει πιάσει η κάμερα. Ναι. Προφανώς η δική μας, ότι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας στο λεκανοπέδιο Αμιντέου, Εορδέας, Κοζάνης κλπ. Σε όλη την περιοχή εδώ τέλος πάντων, προεκλογικά απειλούσαν εργαζομένους που είναι σε αυτές τις εταιρείες ότι αν δεν ψηφίσετε Νέα Δημοκρατία θα χάσετε τις δουλειές σας. Το είπε ο κ. Καρμπατζιάς, το είπα εγώ. Και το είπε όταν κατατέθηκε συγκεκριμένη ερώτηση για το πώς εξηγείται ότι σε ένα χωριό όπως η Καλαμιά η Νέα Δημοκρατία πήρε 47%. Η ερώτηση κατατέθηκε αρχικώς από άλλο συνάδελφο. Εγώ ενίσχυσα τη συγκεκριμένη ερώτηση για να εξηγηθεί. Το ότι ενοχλήθηκαν κάποιοι άλλοι, δεν εννοώ από τους συνδεδευξιαζόμενους, από κάποιους που ήταν στο κοινό και χαρακτήρισαν προβοκατόρικη την ερώτηση του Ζήση του Πιτσιάβα, δεν με αγγίζει καθόλου. Ναι. Προφανώς και δεν πειράζει και με ξέρεις πολύ καλά και ξέρεις ότι από το ένα μπήκε και από το άλλο βγήκε προφανώς. Κάποιοι απλά όταν δεν μπορούν να εξηγήσουν και μασάνε καμιά τσίχλα για να ηρεμήσουν, θα πούνε αυτό το πράγμα τώρα. Ότι είναι προβοκατόρικη και μια ερώτηση η οποία, προσέξτε, δεν έγινε από τον Ζήση τον Πιτσιάδο μόνο, έγινε και από άλλους. Αλλά προφανώς ενόχλησε ο Ζήσης. Την επόμενη φορά μας δίνετε χαρτάκι με τις ερωτήσεις που θέλετε. Πρώτον, ναι. Ναι, ακριβώς. Πάλι καλά που αποδέχτηκε ο συγκεκριμένος κύριος, τον οποίο δεν γνωρίζω και δεν θέλω να ανοίξω κάμερα. Προφανώς και δεν θα μείνω εκεί, γιατί στην Καλαμιά υπάρχει ένας αγώνας, εγώ τους αγώνες τους σέβομαι, δεν σημαίνει συμφωνώ ή διαφωνώ. Τους καλύπτω, ήμουν εκεί, ανέβηκα το βουνό μαζί τους. Δεν έχει σημασία, ήμασταν εκεί και πολλές ώρες και θα είμαστε και στο συλλαλητήριο και όπου το ζητήσουν ξανά εκεί θα είμαστε. Αλλά δεν σημαίνει ότι όταν κάποιοι δημοσιογράφοι πηγαίνουν να καλύψουν έναν αγώνα, ότι πρέπει να είναι 1000% υπέρ, 1000% με την άποψη αυτών που μόνο αγωνίζονται, θα θέτουν και τα υπόλοιπα ζητήματα. Δεν κατάλαβα. Και τα ερωτήματα. Είτε υπέρ ούτε κατά είμαστε όταν καλύψουμε. Προφανώς. Είμαστε εκεί να καλύψουμε το ρεπορτάζ. Και αν τους ενοχλεί. Αν κάποιες είναι σκληρές. Όχι, μα τι είναι σκληρές. Λυπόμαστε πολύ. Πρόσεξε. Εγώ δεν χαρακτηρίζω σκληρή τη συγκεκριμένη ερώτηση. Για κάποιους προφανώς. Είναι μια ερώτηση η οποία προκύπτει από τα δεδομένα. Και ο εκπρόσωπος των κατοίκων της Καλαμιάς κατήγγειλε, ορθώς να πω εγώ για την οικονομία της συζήτησης, τους κυβερνητικούς βουλευτές που δεν ήταν εκεί. Την Κυριακή κάλπη έγραψε κάτι συγκεκριμένο. Και εμείς, πολύ ασχοληθήκαμε μαζί. Εμείς οφείλαμε να ρωτήσουμε πώς εξηγείται το φαινόμενο. Δεν σημαίνει για μένα, αντέ και καλά, ότι οι κάτοικοι της Καλαμιάς επικροτούν τα φωτοβολταϊκά πάνω σε αυτό. Μία ερώτηση κάναμε. Αν ενόχλησε τόσο πολύ, ας κάτσουν να σκεφτούν αυτοί που ενοχλήθηκαν με την ερώτηση τι ακριβώς έχει συμβεί. Δεν πειράζει. Αν ενοχλήθηκαν, δεν πειράζει. Λοιπόν, πες τώρα στον κόσμο, κοίτα την κάμερα και πες γιατί αύριο δεν θα είσαι στο Δελτίο Ζήση. Τώρα αυτό είναι προβοκατόρικη τοποθέτηση, ερώτηση. Μπορώ να ρωτάω ό,τι και θέλω, εντάξει. Και δεν απαντώ σε αυτή την προβοκάτσια. Έλα, ξεκίνα τώρα. Βλέπουμε και πλάνα voice-over. Έφυγαν τα παιδιά μας, έφυγε η Κοζάνη. Να ευχαριστήσουμε εδώ το Top Sport για την παραχώρηση. Το Χρήστο τον Τζατσανίδη, να τον πω πολύ, για την παραχώρηση των. Διότι ήταν προφανώς η μόνη κάμερα. Ναι, ήταν εκεί, εντάξει. Έφυγε η ομάδα της Κοζάνης να πάει πλάνα στη Λευκάδα. Το μεσημέρι η αναχώρηση της ομάδας Κοζάνης για τη Λευκάδα. Παίζει την τρίτη αγωνιστική με τον Τηλικράτη. Στις 5 η ώρα εκεί θα βρεθούν αρκετοί Κοζανίτες, θέλω να σου πω. Πόσοι αρκετοί, για πες μου λίγο να μάθω. Θα γεννήσετε ένα λεωφορείο. Δεν θα είναι χιλιάδες. Ξέρω ότι ένα λεωφορείο έχει κλείσει ήδη. Και αρκετοί θα πάνε και με τα αυτοκίνητά τους. Στις 5 η ώρα λοιπόν στο δημοτικό στάδιο της Λευκάδας, ο συγκεκριμένος αγώνας. Ελπίζουμε η Κοζάνη να φύγει με την νίκη αρχικώς ή και με ένα χ. Καλό είναι, ώστε
να κλειδώσει και αυτή η περιβόητη ιστορία της ανόδου μέσω των μπαράζ. Με συγχωρείς, με αυτήν την ήχη την αυριανή, γιατί εγώ το θεωρώ δεδομένο. Κλειδώνει. Ουσιαστικά ναι, τυπικά όχι, αλλά ουσιαστικά ναι. Αλήθεια. Ναι, θα είναι ένα πολύ μεγάλο βήμα. Ναι. Κάτσε, αυτός είναι Όταν σε αυτό το μίνι πρωτάθλημα καταφέρνεις να πάρεις εκτός έδρας βαθμό ή βαθμούς, νίκη δηλαδή. Εκτός έδρας βαθμός έχει άλλη βαρύτητα. Είναι κάτι. Όλοι θέλουν να εκμεταλλευτούν την έδρα τους, κατάλαβες, νίκες στην έδρα τους. Και αν πας να τσιμπήσεις έναν βαθμό εκτός έδρας, είσαι καβάλα στο άλογο. Βαθμολογικά δεν σου δίνει κάτι που πλέον, ρε παιδί μου. Είναι θέμα στάτους. Όχι, και βαθμολογικά είναι ουσία. Τα εκτός έδρας βαθμολογικά είναι πιο υψηλά. Όχι, αλλά παίρνεις βαθμούς στους οποίους υπολογίζει ο άλλος. Όσο θα έπαιρνες και εδώ, ναι. Εντάξει. Αλλά μιλάμε ότι όλοι θέλουν να εκμεταλλευτούν την έδρα τους. Αυτό λέω. Αν εσύ πας και τους πας στην έδρα, είναι σημαντικό. Άρα εσύ λες ότι αύριο με μια νίκη παίρνουμε ένα ούψ καλό. Πόσους ακόμα αγώνες έχουμε εκτός από τον αυριανό? Αύριο είναι η τρίτη αγωνιστική. Έχω πει ότι η κάθε ομάδα θα παίξει 8 αγώνες. Και θα κάνει δύο ρεπό, έτσι. Την Κυριακή ξαναπέζει. Κοντά είναι εντός έδρας με τον Ιωλικό, θα τα πούμε όμως. Με την νίκη, λοιπόν. Ελπίζω αύριο να βγω με ένα πλάνο, μια θάλασσα, να ζηλέψετε λίγο, αλλά να είμαι και χαρούμενος. Έτσι, να μεταδώσω κάτι, μεταδώσω κάτι καλό. Να σας κάνει και καλό καιρό εκεί που θα πάτε. Νομίζω θα κάνω από ό,τι βλέπω. Και να γυρίσετε με το καλό, καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι σε όσους Κοζανίτες ταξιδέψουν μέχρι τη Λευκάδα αύριο. Με προσοχή και φωνή για την ομάδα και πάθος. Σε ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά. Η μερίδα για την οδική ασφάλεια πρόκειται να πραγματοποιήσει η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας σε συνεργασία με τη Γενική Περιφερειακή Αστυνομική Διευθυνσή. Αυτές οι μερίδες θα πραγματοποιηθούν σε όλες τις περιφερειακές ενότητες. Σύνεντευξη τύπου παραχώρησε σήμερα το πρωί στη ΖΕΠΟ Περιφερειάρχης Δυτικής Μακεδονίας. Το θέμα αφορούσε τη διεξαγωγή μερίδων με τίτλο Οδική Ασφάλεια, που θα πραγματοποιηθούν το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα σε όλες τις περιφερειακές ενότητες, σε συνεργασία με τη Γενική Περιφερειακή Αστυνομική Διεύθυνση Δυτικής Μακεδονίας. Ο στόχος αυτού του εγχειρήματος, αυτής της πρωτοβουλίας, είναι να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε τα θέματα της οδικής ασφάλειας στην περιφέρειά μας σε επίπεδο που να μειώσουμε στο ελάχιστο ή δυνατόν να μηδενίσουμε τα τροχαία ατυχήματα και ειδικότερα τα θανατηφόρα μέσα από δράσεις που σχετίζονται με υποχρεώσεις που αφορούν την περιφέρεια και τις υπηρεσίες μας, την ελληνική αστυνομία αλλά και τους ίδιους τους πολίτες. Και πιο συγκεκριμένα, σύμφωνα με τους ειδικούς, οι παράγοντες που καθορίζουν και διαμορφώνουν τις συνθήκες για να συμβεί ένα τροχαίο ατύχημα σχετίζονται με τις υποδομές του οδικού δικτύου, που είναι αρμοδιότητα των υπηρεσιών είτε της περιφέρειας, είτε των δήμων, είτε του κράτους σε κάποιες άλλες περιπτώσεις, με την συμπεριφορά και την αστυνόμευση της οδικής συμπεριφοράς των πολιτών, που είναι αρμοδιότητα της ελληνικής αστυνομίας, και με την ίδια την οδηγική αγωγή των οδηγών που αφορά τους ίδιους τους πολίτες. Επομένως, στο πλαίσιο αυτής της ημερίδας θα έχουμε μία παράθεση όλων αυτών των δεδομένων, πώς επηρεάζουν, πώς καθορίζουν τις συνθήκες που προκαλούνται ατυχήματα, ώστε μέσα από τη σωστή ενημέρωση των πολιτών καταρχήν, αλλά και των υπηρεσιακών παραγόντων και την καλύτερη προετοιμασία από πλευράς λειτουργίας της περιφέρειας και της ελληνικής αστυνομίας, να πετύχουμε αυτό τον στόχο που, όπως σας είπα, είναι να αναδείξουμε τη Δυτική Μακεδονία ως την πιο ασφαλή περιφέρεια σε θέματα οδικής ασφάλειας. Η μερίδα συνδιοργάνωσαν σήμερα το πρωί η ΠΕΔ και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Το θέμα αφορούσε την ενεργειακή μετάβαση και την αξιολόγησή της από τους πολίτες. Η Περιφερειακή Ένωση Δήμων Δυτικής Μακεδονίας και το Πανεπιστήμιο διοργάνωσαν σήμερα την εκδήλωση του έργου Leadership for Territorial Development, που πραγματοποιήθηκε στα γραφεία της ΠΕΔ. Στο πλαίσιο της εκδήλωσης αξιολογήθηκε η αποδοτικότητα συγκεκριμένων δημοσίων πολιτικών για τη δίκαιη αναπτυξιακή μετάβαση. Αυτό το event σήμερα, αυτή η εκδήλωση σήμερα, είναι ουσιαστικά μία από τις τελευταίες δράσεις ενός προγράμματος Horizon, του οποίου το όνομα είναι RRI Leaders, ασχολείται με την υπεύθυνη έρευνα και καινοτομία. Το πρόγραμμα υλοποιείται εδώ και 2,5 χρόνια περίπου όσον αφορά τους Έλληνες εταίρους από την Περιφερειακή Ένωση Δήμων και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας.
Το σημερινό event ουσιαστικά είναι ένα από τα τελευταία παραδοτέα κατά το οποίο θα βάλουμε απλούς πολίτες της περιοχής να μας πούν από τα ευρήματα του προγράμματος μέχρι τώρα και από ό,τι έχουμε βγάλει όσον αφορά το κατά πόσο υπεύθυνη έρευνα και καινοτομία μπορεί να συσχετιστεί με την ενεργειακή μετάβαση, ποια είναι η άποψή τους. Πρακτικά αυτό που θα κάνουμε είναι να βάλουμε τους πολίτες οι οποίοι θα κρίνουν αυτά τα οποία έχουν βγάλει οι εμπειρογνώμονες όλο αυτό το διάστημα των 2,5 ετών. Σημαντική εκδήλωση γιατί το πρόγραμμα έχει πάρα πολλές συναντήσεις με εμπειρογνώμονες για να βγάλουμε πολιτικές για την ενεργειακή μετάβαση και πλέον οι απλοί πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας θα κρίνουν κατά πόσον αυτές οι πολιτικές είναι καταρχάς εφαρμόσιμες και κατά δεύτερον σωστές. Οπότε για αυτόν τον λόγο για μας είναι πολύ σημαντική εκδήλωση. Σήμερα είμαστε εδώ σαν φορέας του Πανεπιστημίου σε συνεργασία με την Περιφερειακή Ένωση Δήμων και διοργανώνουμε ένα πάνελ διαβούλευσης με τους πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας στα πλαίσια του έργου της Υπεύθυνης Έρευνας και Καινοτομίας που ονομάζεται RRI Leaders. Στόχος είναι να βάλουμε τους πολίτες στο κομμάτι του να μας εξηγήσουν και αυτοί και να συμμετέχουν στη διαδικασία του πώς υπεύθυνη έρευνα και καινοτομία μπορεί να γίνει και να πραγματοποιηθεί, λαμβάνοντας υπόψη το βασικό κομμάτι της περιοχής μας που είναι η μετάβαση και η μεταλιγνητική εποχή. Οπότε η συμμετοχικότητα είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στα πλαίσια αυτού του έργου. Σήμερα έχουμε καλεσμένους μαζί μας περίπου 25 πολίτες από διάφορες κατηγορίες και ηλικίες για να συμμετέχουν σε μια εκδήλωση που θα γίνει περίπου 6 ώρες. Κατά την διάρκεια της εκδήλωσης θα μας αναπτύξουν και θα μας αναλύσουν τις δικές τους ιδέες και δράσεις σχετικά με το πώς μπορεί αυτή η μετάβαση να πραγματοποιηθεί με όρους υπευθυνότητας, τους οποίους τους θέτουμε εμείς στα πλαίσια του προγράμματος. Και ξαναλέω ότι η συμμετοχικότητα και η συμμετοχή των πολιτών στα πλαίσια αυτής της εκδήλωσης είναι πάρα πολύ σημαντική. Ας δούμε λοιπόν τώρα τι καιρό θα κάνει αύριο στη Δυτική Μακεδονία. Τις λεπτομέρειες θα μας δώσει ο Χρήστος Μαργαρίτης. Συννέφια με πιθανότητα να σημειωθούν ασφενείς βροχοπτώσεις κατά τις απογευματινές και βραδινές ώρες κατά περιοχές προβλέπει για αύριο Τετάρτη 24 Μαΐου στη Δυτική Μακεδονία η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Σόλωμο Κοζάνη, Σιφερών Κρασία, Φακιμάνθη από 9 έως 23 βαθμούς Κελσίου. Στο νομό Καστοριάς από 8 έως 22, στο νομό Γρεβενών από 9 έως 24 και στο νομό Φλόρινας από 9 έως 23 βαθμούς Κελσίου. Ας δούμε τώρα τι θερμοκρασία θα έχουν 7 πόλεις στη Δυτική Μακεδονία. Και σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε και η αναλυτική σας ενημέρωση από το Top Channel. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Από όλους εμάς ευχές για ένα ευχάριστο βράδυ.